Μπουμσόγκο. Διάβασε τη φάση. Γκαρσία. Με χώρο Κατσουράνη στον άξονα. Ο Λέτο στην πλάτη του Βαρό. Άργησε ο Λάτκα. Ωραίο σουτ. Το καλύτερο στο μάτς από το Λέτο στο 31. Ζιλμπέρτο και από τις κόντρες ο Ριέρα. Το λάθος του Μπουμσόγκ. Γυρίζει ο Καντέ. Πέρασε ο Ριέρα. Μπλόκαρε ο Τζόρβας στο 32. Γκαρσία. Ο Λέτο καλυπτόμενος. Και ο Μανιάτης. Η σέντρα, το πλασέ του Σισέ. Η επέμβαση και το μπλοκάρισμα από το Μάχο. Λέτο. Σισέ. Κίνηση του Γκαρσία. Κοντοές. Νίνης. Βρήκε χώρο. Έκανε ωραία την προσποίηση και το σουτ στο Μάχο. Με κεφαλιά θέλει να σκοράρει και τα καταφέρνει. Καταπληκτικό γκολ του Νίνη. Στο 44, 1-0 ο Παναθηναϊκός. Το δεύτερο στόπ του Μάχο. Αλλά ο Νίνης παίρνει το rebound και με κεφαλιά σκοράρει. Πάσα για το Σισέ. Ο Γάλλος από το λάθος του Κοντουέ έχει το στήριγμα του Κατσουράνη και από δύσκολη θέση. Δεν θα νικήσει το Μάχο, τον οποίο πάντως απειλεί στο 52. Νίνης. Κρατάει εκπληκτικά ο Νίνης, πέρασε στην περιοχή, καλύπτει ο Λάτκα. Έχει βάλει και το χέρι του λίγο ο Λάτκα, σπρώχνει δηλαδή λίγο. Με ναι, τον εκτροχιάζει. Όμο και τα λοιπά. Νίνης εκτέλεσε, ο Μάχο έχασε τη φάση και ευνηδιάζεται από την κεφαλιά του Καντέ στο 54. Κατσουράνης και αλυσέτρα για την κεφαλιά ψηλά του Γκαρσία. Ριέρα κλεισμένος. Η δουλειά του Καντέ, κέρδος για τον Κατσουράνη. Ο Σισέ, ο Κατσουράνης έχει ανεβάσει ρυθμό στο δεύτερο ημίχρονο και δοκιμάζει το σούτ 2-0. Κατσουράνης. Γκολ αφιερωμένο στον Νίκο Νιόμπλια. 2-0. Βρήκε χώρο στον άξονα και το σούτ πάει στα δίχτυα. Ανέβηκε ο Βαστέ. Πάει πρώτος στην μπάλα από το Βίντρα. Ανέβηκε ο Κουμορτζή επίσης. Ο Βαστέ αλλάζει για το πλασέ του Ριέρα. Κακό τελείωμα στο 66. Επανένους απειλή για πρώτη φορά από το 32. Μανιάτης. Έψαξε χώρο για το σούτ. Το δοκίμασε. Έδιωξε ο Τζόρβας στο 71. Κουμορτζή. Κάνε ωραία την κίνηση. Κράτησε την μπάλα. Ωραίο σούτ. Ο Νίνης και ο Σισέ στο κοντρόλ και το πλασέ στο Μάχο. Λέτο. Κράτησε ο Αργεντινός, είναι offside ο Σισέ, γι' αυτό κρατάει ο Λέτο, θέλει να νικήσει το Μάχο. Σισέ πάλι Μάχο. Εκπληκτική επέμβαση στο 84. Κάρτα ο Νίνης δεύτερη, αποβάλλεται. Σωστά όμως. Κόκκινη. Δεύτερη. Δεύτερη στο Νίνη. Η κίτρινη εδώ είναι απολύτως δικαιολογημένη. Κοντοές. Η κίνηση του Λάτκα. Κόψε ωραία την μπάλα. Το πλασέ του Κούκετς. Ο Κουμορτζή γκολ. 2-1. Μπενάρ Κουμορτζή μειώνει στο 93. Ο Βίντρα. Ο Σισέ. Ζήτησε ο Λέτο. Το σούτ του Σισέ, η μπάλα έξω. Ο τεράστιος Σταύρος στέκεται στο μέσον της αρένας και κοιτάει με μίσος τους θεατές. Με έναν απίστευτο τρόπο το βάρος 400 κιλών ζώο καταφέρει να περάσει στον προστατευτή.